ομιλητής μας έχει πάρει έπαινο ιατρικής φαρμακολογίας από το Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου πριν πάρει ακόμα το διδακτορικό του. Ήταν πρόεδρος του Φόρουμ για τα τρόφιμα και την υγεία στο Ηνωμένο Βασίλειο, ανώτερος επιστημονικός σύμβουλος της κυβέρνησης για την ασφάλεια των φαρμάκων στο Ηνωμένο Βασίλειο επίσης. Είναι μέλος του Ινστιτούτου Τροφίμων Εγκεφάλου και Συμπεριφοράς στην Οξφόρδη, επίτιμος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο ΠΕΞ στην Ουγγαρία, συνεργάζεται σε παγκόσμιο επίπεδο με πολλούς γιατρούς και κλινικούς επιστήμονες, επιβλέποντας κλινικές δοκιμές και φαρμακοδιατροφικών παρεμβάσεων, είναι συγγραφέας και φυσικά είναι επικεφαλής του Επιστημονικού Συμβουλίου της Ζινζίνο. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή. Θέλω να υποδεχτούμε με Ζινζίνο γκρίς χειροκρότημα τον κύριο Paul Clayton. Open up your heart, what do you feel? Open up your heart, what do you feel? Is it real? Yeah. The Big Bang may be a million years away. First of all, I would like to say I'm very happy to come back to Greece. Πρώτα απ' όλα, θα ήθελα να σας πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που επιστρέφω στην Ελλάδα. And I would also like to say thank you to the doctors who sat on the panel before me. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους γιατρούς που κάθισαν στο πάνελ πριν από εμένα. It's very important for us to work closely with the medical profession. Είναι πολύ σημαντικό για εμάς να δουλεύουμε πολύ στενά με το ιατρικό επάγγελμα. And we are doing so in over 140 countries. Και το κάνουμε αυτό σε πάνω από 140 χώρες. Today, what I'm going to talk about is not the microbiome. Σήμερα λοιπόν δεν θα μιλήσω για το μικροβίωμα. Instead, I'm going to talk about the reasons why the traditional medical system is at a point of collapse and what will come after that. Θα μιλήσω για το για ποιο λόγο το σύγχρονο σύστημα υγείας είναι στο σημείο της κατάρρευσης και τι πρόκειται να συμβεί. That the end of medicine sounds rather dramatic. What does that mean? What I mean is the collapse of the old system of reactive healthcare. Και φυσικά είναι λίγο δραματικό το να πεις πω το τέλος της ιατρικής ή της φροντίδας της υγείας, αλλά αυτό που εννοούμε στην πραγματικότητα είναι το τέλος της αντανακλαστικής ιατρικής, της ιατρικής που ανταποκρίνεται και αντιδρά. So that is a system where, as doctors, we wait for people to become sick, they come to us, and then we try to treat the symptoms, almost always with drugs. Αυτό λοιπόν είναι ένα σύστημα στο οποίο εμείς ως γιατροί περιμένουμε ένας άνθρωπος να αρρωστήσει και στη συνέχεια να έρθει σε εμάς έτσι ώστε να τον κουράρουμε και φυσικά τις περισσότερες φορές με φάρμακα. But this cannot continue. We cannot afford it. Αυτό όμως δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν έχουμε τους πόρους να το διαχειριστούμε. Because the number of people who have chronic degenerative diseases increases dramatically. Διότι ο αριθμός των ανθρώπων που αποκτούν όλο ένα και περισσότερες χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες αυξάνεται δραματικά. In 3 decades, the numbers of Americans, for example, with chronic degenerative diseases have increased by 30%, 40%. Για παράδειγμα, τις τελευταίες 3 δεκαετίες, οι αριθμοί στον αμερικανικό πληθυσμό των ανθρώπων που έχουν περισσότερες χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες, ο αριθμός αυτός έχει αυξηθεί κατά 30 και 40%. This is just one symptom. This is a form of liver disease that has increased from 1 in 5 of the world's population. It is now close to 1 in 2. Αυτό λοιπόν αφορά μόνο έναν δείκτη, μία μορφή ασθένειας του σηκωτιού, όπου το ποσοστό σε παγκόσμιο επίπεδο, ενώ ήταν περίπου 1 στους 5, στην Αμερική τουλάχιστον, έχει πάει σχεδόν 1 στους 2. The increase in degenerative disease starts about 1950. Και η αύξηση στις χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες ξεκινάει να είναι περισσότερη περίπου τη δεκαετία του 50. So these are infectious diseases. They became less frequent, and the degenerative diseases became more frequent after about 1950. It's a general pattern. Οπότε το γενικό μοτίβο ποιο είναι, ότι η ενιαία γραμμή είναι οι μολυσματικές ασθένειες οι οποίες όλο και μειώνονταν, οι διακεκομένοι οι εκφυλιστικές ασθένειες που όλο και αυξάνονταν. And we know that this was caused by the increase in fast foods, in ultra-processed foods. Και γνωρίζουμε ότι αυτό συνέβη εξαιτίας των fast food και των επεξεργασμένων τροφών. We've seen an enormous increase in almost every degenerative condition you can imagine.
Έχουμε δει αύξηση σε οποιαδήποτε χρόνια εκφυλιστική κατάσταση μπορείτε να φανταστείτε. Increases in metabolic disease, in diseases that affect the connective tissues, in the dementias. They have become extraordinarily prevalent, and they're getting worse. Έχουμε δει, για παράδειγμα, στις ασθένειες των συνδετικών ιστών, σε διάφορες εκφυλιστικές μορφές, όλο ένα αυτά και αυξάνονται. The numbers of children being born with neurodevelopmental diseases, the spectrum conditions, have increased by 400% in the last generation. Το ποσοστό των παιδιών που γεννιόνται με διάφορες νευροεκφυλιστικές καταστάσεις ή διάφορων ειδών νευρολογικά προβλήματα και φυσικά και στο φάσμα έχει αυξηθεί τα τελευταία χρόνια κατά 400%. And our brains, the things that make us human, the things that make us individual, are being damaged as well. Intelligence, average intelligence, has fallen by approximately 15 IQ points since 1950. Και ο εγκέφαλός μας, αυτό το όργανο το οποίο μας καθιστά ανθρώπους και ανθρώπινους, και αυτό ακόμα βρίσκεται σε μια εκφυλιστική κατάσταση, σε μια κατάσταση πτώσης και μάλιστα ο συνολικός δείκτης IQ έχει πέσει κατά μέσο όρο 15 μονάδες. Human fertility is becoming a problem. 1 in 8 couples now requires some sort of support in order to conceive. Επίσης, τα αναπαραγωγικά προβλήματα έχουν αυξηθεί. Για παράδειγμα, 1 στα 8 ζευγάρια σήμερα χρειάζεται κάποιο είδους υποστήριξη προκειμένου να συλλάβει. One of the problems is the very severe decline in sperm counts. Ένα από τα βασικότερα προβλήματα είναι η πολύ σοβαρή πτώση στον αριθμό των σπερματοζωαρίων. And not only are men becoming less fertile, they are becoming less masculine. Testosterone levels in males have been falling too. Και οι άνδρες δεν γίνονται μόνο λιγότερο παραγωγικοί, με μικρότερη δυνατότητα αναπαραγωγής, γίνονται και λιγότερο αρενοποιοί, καθώς η τεστοστερόνη ολοένα και πέφτει. But as part of a very strange compensatory change, we are seeing, paradoxically, we are seeing testosterone levels starting to increase in females. Κατά παράδοξο τρόπο, λοιπόν, υπάρχει ένας αντισταθμιστικός μηχανισμός μέσω του οποίου βλέπουμε την αύξηση της τεστοστερόνης στις γυναίκες. For the doctors here, this is particularly an issue with women who have polycystic ovary syndrome, but we know that that is increasing. Και βεβαίως αυτό έχει άμεση σχέση με τις, όπως γνωρίζετε γιατροί, με τις πολυκυστικές οοθήκες, το οποίο και αυτό έχει αύξηση. We can't avoid the problem of cancer. Δεν μπορούμε να αποφύγουμε το πρόβλημα του καρκίνου. The frequency of cancer now has become so high that the lifetime risk is approximately 50%. Η συχνότητα του καρκίνου έχει αυξηθεί τόσο πολύ που το προσδόκιμο ζωής σε αυτές τις περιπτώσεις μειώνεται κατά 50%. So 1 in 2 people here today will develop cancer. Αυτό σημαίνει τι? Ότι 1 στους 2 από τους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ μέσα θα αναπτύξουν καρκίνο, με βάση τα προγνωστικά. So let's say this half of the room. You're Ας going πούμε to get λοιπόν cancer. αυτή η πλευρά της αίθουσας. You don't have to worry because you're going to get dementia. Εσείς δεν χρειάζεται να ανησυχείτε γιατί απλά θα πάθετε άνοια. The point is that none of this is necessary. Το νόημα ποιο είναι? Ότι τίποτα από αυτά δεν είναι απαραίτητο. 100 years ago, in England, in a population that had the same lifetime expectancy that we do, the frequency of cancer was only 1 in 10. Πριν από 100 χρόνια, στην Αγγλία, σε έναν πληθυσμό που είχε το ίδιο προσδόκιμο ζωής με εμάς, η συχνότητα του καρκίνου ήταν περίπου 1 στους 10. If we look at vestigial cultures, these are small numbers of people who live in a world that has not changed for several hundred years, we find the same figure, 10%. Εάν λοιπόν σήμερα κοιτάξουμε κουλτούρες, πολιτισμούς, ομάδες ανθρώπων που είναι μακριά από τον πολιτισμό, δηλαδή τι, έχουν σταθερές συνθήκες εδώ και εκατοντάδες χρόνια, ο αριθμός αυτός, το ποσοστό αυτό είναι το ίδιο, είναι όμοιο. This is what we see, for example, in studies of the Hadza, who are hunter-gatherers who live in Tanzania, in Africa. Αυτό λοιπόν, για παράδειγμα, είναι το νούμερο το οποίο παρατηρούμε σε αυτόχθονες πληθυσμούς της Τανζανίας ή της Αφρικής, που είναι κυνηγοί και τροφοσυλλέκτες. We see the same, 10% amongst the Tsimane. They are horticulturalists and foragers who live in Bolivia. Και το ίδιο επίσης και σε φυλές που ζουν στη Βολιβία, οι οποίοι είναι επίσης τροφοσυλλέκτες. But there's one other group that I'd like to talk to you about, which surprisingly has the same low level of 10% of cancer. Υπάρχει όμως και μια άλλη ομάδα που κατά εκπληκτικό τρόπο έχει το ίδιο χαμηλό ποσοστό καρκίνου. And these are our close relatives, non-human primates.
Και αυτοί είναι οι κοντινοί μας συγγενείς, τα πρωτεύοντα θηλαστικά. So, for example, chimpanzees, orangutans, gorillas. Οι χιμπατζίδες, για παράδειγμα, οι ουρακοτάκοι, οι γορίλες. A recent study has looked at these animals within zoos. Μία πρόσφατη μελέτη έχει μελετήσει τα ζώα αυτά στους ζωολογικούς κήπους. If you count all the different zoos that there are in the world, this is actually a very large population. It numbers in tens of thousands. Και φυσικά, εάν υπολογίσει κανείς όλους τους ζωολογικούς κήπους παγκοσμίως, μιλάμε για ένα αρκετά μεγάλο πληθυσμό στην κατηγορία των δεκάδων χιλιάδων. Now, if you're a gorilla and you live in a zoo, you're going to have a very long life, longer than you would have in the natural habitat. Αν ήσουν λοιπόν γορίλας και ζούσες σε ζωολογικό κήπο, θα έχεις μια πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής, πολύ μεγαλύτερη από ό,τι αν ζούσες στη ζούγκλα. There's no predation, Γιατί δεν σε κυνηγάει κανείς. a constant supply of food. You won't starve. Υπάρχει συνεχόμενη παροχή φαγητού, δεν πρόκειται να πεθάνεις της πείνας. If you get an infection, there's usually a vet at the zoo that will give you antibiotics. Και αν πάθεις και κάποια μόλυνση, συνήθως υπάρχει κτηνίατρος στους ζωολογικούς κήπους που θα σου χορηγήσει κάποιο αντιβιωτικό. So these animals really live to a very old age. Τα ζώα αυτά λοιπόν φτάνουν σε πολύ μεγάλη ηλικία. The numbers of those animals who get cancer is also 10%. Το ποσοστό εκείνων των ζώων που παθαίνουν καρκίνο είναι επίσης 10%. From this perspective, we can see that the very high frequency of cancer today is not inevitable. It is not because we are becoming older. We're not. Populations are actually becoming shorter-lived. Και φυσικά, τι βλέπουμε, ότι αυτό δεν είναι μία νομοτέλεια, δεν χρειάζεται να γίνει έτσι. Και δεν είναι επειδή οι πληθυσμοί σήμερα στη γη γίνονται γυραιότεροι. Το αντίθετο, μικραίνει το προσδόκιμο ζωής. It is because we live in an environment and with a lifestyle that promotes cancer. Είναι διότι ζούμε σε ένα περιβάλλον και με έναν τρόπο ζωής το οποίο προωθεί τον καρκίνο, τον ενισχύει. So since 1950, the numbers of people who have cancer who are teens and young adults, that has doubled. Από τη δεκαετία του 50, λοιπόν, το ποσοστό των ανθρώπων, των εφήβων και των μη ενηλίκων σε κάθε περίπτωση που έχουν καρκίνο έχει διπλασιαστεί. These are young people who should not, in normal circumstances, develop very much cancer at all. Μιλάμε δηλαδή για νέους ανθρώπους που υπό κανονικές συνθήκες δεν θα έπρεπε να έχουν καθόλου καρκίνο. More recently, a very large meta-analysis has looked at the increase in cancers in young and middle-aged adults, that is, adults below the age of 50. Και πρόσφατα μια πολύ μεγάλη μετα-ανάλυση κοίταξε τον αριθμό των καρκίνων σε ανθρώπους ενήλικους, αλλά νεαρότερης ηλικίας, κάτω των 50. In this category, if you develop a cancer below the age of 50, we call that early onset cancer. Σε αυτές τις ηλικίες, δηλαδή αν κάποιος εμφανίσει καρκίνο πριν την ηλικία των 50 ετών, λέμε ότι είναι καρκίνος σε πρώιμη ηλικία. What we have found is that for the last 3 decades, the frequency of all of these cancers has increased, decade by decade by decade. Αυτό το οποίο έχουμε διαπιστώσει τις τελευταίες δεκαετίες είναι ότι αυτοί οι τύποι των καρκίνων έχουν συνεχόμενη αύξηση σε κάθε δεκαετία. Now, a cancer takes a long time to start. It takes a long time to grow, in most cases. And the fact that these young people are developing cancer tells us that the environment is supporting cancer from birth, maybe before birth. Ο καρκίνος λοιπόν είναι μια ασθένεια που χρειάζεται πολύ χρόνο, πολλά χρόνια για να εμφανιστεί. Τι μας λέει λοιπόν μια τέτοια ανάλυση? Ότι από τη στιγμή που νεαροί άνθρωποι και νέοι άνθρωποι εμφανίζουν καρκίνο και μάλιστα σε τόσο μικρές ηλικίες, σημαίνει ότι το περιβάλλον υποστηρίζει την εμφάνιση του καρκίνου από τη γέννηση ή ακόμα και πιο πριν. So let's consider some other diseases which are also becoming more common. Ας δούμε λοιπόν και ορισμένες άλλες ασθένειες που και αυτές γίνονται όλο και συχνότερες. Schizophrenia. Perhaps you didn't know about that. This is not so well known. Η σχιζοφρένεια, ίσως να μην το γνωρίζετε, αυτό δεν είναι και τόσο ευρέως γνωστό. What exactly is schizophrenia? Τι ακριβώς είναι λοιπόν η σχιζοφρένεια? It is now being repositioned as a spectrum disorder. Αυτή λοιπόν έχει επανατοποθετήσει τη διάγνωσή της ως μια διαταραχή στο φάσμα. And spectrum disorders are caused when children or fetuses that are still in utero are exposed to various inflammatory mediators. Οι ασθένειες του φάσματος λοιπόν είναι ασθένειες στις οποίες το έμβριο στην μήτρα ακόμα εκτίθεται σε διάφορους φλεγμονώδεις παράγοντες. When the brain is developing in utero, the nerve tracts grow slowly to the right targets. They grow down chemical gradients and electrical gradients until they reach their destination.
Όταν λοιπόν το έμβριο βρίσκεται στη μήτρα, αναπτύσσονται οι διαδρομές των νεύρων προς τις κατάλληλες κατευθύνσεις, τόσο σε χημικό επίπεδο όσο και σε ηλεκτρικό επίπεδο. They form synapses, contacts with other nerves. Some of them remain, others are removed. It's a process of pruning and refinement. Δημιουργούνται συνάψεις, δηλαδή συνδέσεις μεταξύ των διάφορων νευρώνων. Κάποιες μένουν, κάποιες όχι. Είναι μια διαδικασία εξελικτική. A very delicate process and very easily disturbed. Μια πολύ τελικάτη διαδικασία η οποία διαταράσσεται πάρα πολύ εύκολα. Now, if the mother is suffering from chronic inflammatory stress and various other stressors, this process of mapping and the identification and the location of the correct contacts is disturbed. The wrong contacts are made. Εάν λοιπόν η μητέρα πάσχει, υποφέρει από χρόνιο φλεγμονώδες στρες ή και από άλλου είδους στρες, από άλλα είδη, αυτό σημαίνει ότι οι νευρολογικές αυτές συνδέσεις δεν γίνονται έτσι όπως θα έπρεπε. Δημιουργούνται άλλων ειδών συνδέσεις και όλο το σύστημα διαταράσσεται. And the child may be born with autism, ADD, ADHD. There are many other related conditions. Και το παιδί ενδεχομένως να γεννηθεί με αυτισμό, με σύνδρομο ελλειμματικής προσοχής και διάφορα άλλα παρόμοια σύνδρομα. And we are now beginning to think of schizophrenia as one of these conditions that typically only starts to appear after the age of puberty. Και σήμερα έχουμε αρχίσει να σκεφτόμαστε υπό αυτό το πρίσμα και τη σχιζοφρένεια, η οποία συνήθως είναι μια ασθένεια που εμφανίζεται μετά την εφηβεία. So, as the spectrum disorders are increasing, as we all know, it is not surprising that schizophrenia is increasing also. Καθώς λοιπόν αυξάνονται οι ασθένειες του φάσματος, δεν μας εκπλήσει το ότι αυξάνεται και το ποσοστό της σχιζοφρένειας. There's another condition here I'd like to talk about in a little bit of detail. Υπάρχει και άλλη μια κατάσταση για την οποία θα ήθελα να μιλήσω με λίγο περισσότερη λεπτομέρεια. Trauma-induced brain damage. Η εγκεφαλική ζημιά που προέρχεται από τραυματισμό. This is why a boxer who takes too many hits eventually becomes what we call punch drunk. Είναι ο λόγος για τον οποίο ένας πυγμάχος, ο οποίος δέχεται πάρα πολλά χτυπήματα στο κεφάλι, καταλήγει να είναι αυτό που λέμε υπό την μέθη της γροθιάς. But it's not only boxers. Όμως αυτό δεν συμβαίνει μόνο στους πυγμάχους. People who play, for example, American football or rugby. Οι άνθρωποι που παίζουν το αμερικάνικο ποδόσφαιρο ή rugby. Or any high contact sport. Ή οποιοδήποτε άθλημα υψηλής επαφής. I'm sure you've read newspaper stories about American football players who developed this kind of brain damage. Είμαι σίγουρος ότι έχετε διαβάσει άρθρα που μιλούν για ποδοσφαιριστές του αμερικάνικου ποδοσφαίρου που ανέπτυξαν αυτού του είδους την εγκεφαλική ζημιά. They wear helmets and padding, but it does not protect them. Φορούν κράνη, φορούν προστατευτικά, αυτό όμως δεν τους βοηθάει. And so recently, some research has started to investigate this problem to try to understand how the damage is caused. Πρόσφατα λοιπόν έγιναν έρευνες που προσπάθησαν να αναζητήσουν το λόγο για τον οποίο συμβαίνουν αυτές οι ζημιές. One very interesting study was performed at the University of Cardiff 18 months ago. Πριν από 18 μόλις μήνες, μια πολύ ενδιαφέρουσα τέτοια έρευνα διεξήχθη από το Πανεπιστήμιο του Κάρντιφ. They studied the cognitive function of a professional rugby team. Μελέτησαν τη γνωστική διαδικασία μιας ομάδας rugby, όλων των παικτών. Now, rugby players don't wear helmets, and they don't wear padding. Οι παίκτες του rugby, εν αντιθέσει με του αμερικάνικου ποδοσφαίρου, δεν φορούν ούτε κράνη ούτε προστατευτικά. So you would think they would be more vulnerable. Θα σκεφτόταν λοιπόν κανείς δικαιολογημένα ότι θα ήταν πιο ευάλωτοι. Well, the researchers studied the team at the beginning of the season and at the end. That's 13 games. Οι ερευνητές λοιπόν μελέτησαν τους παίκτες στην αρχή της σεζόν και στο τέλος της σεζόν, δηλαδή με 13 παιχνίδια διαφορά στην πλάτη. And at the end of the season, after 13 games, each player showed signs of cognitive damage. Their intellectual capabilities were reduced. Στο τέλος της σεζόν, λοιπόν, ο κάθε ένας από τους παίκτες έδειξε να έχει γνωστική ζημιά, δηλαδή οι γνωσιακές δεξιότητές τους είχαν μειωθεί. That was the first half of the study. Αυτό ήταν το πρώτο μισό της μελέτης. The investigators also wanted to know what might be causing this damage. Οι ερευνητές θέλησαν επίσης να μάθουν τι προκαλούσε τη ζημιά αυτή. And they identified a particular mechanism that was killing off their brain cells. Και αναγνώρισαν ένα πολύ συγκεκριμένο μηχανισμό που σκότωνε τα εγκεφαλικά κύτταρα των παικτών. It's known as oxidative phosphorylative stress. It's not oxidative phosphorylative stress. It's a little bit more complicated. Δεν είναι οξυδωτικό στρες, είναι οξυδωτικό φωσφορικό στρες. Είναι λίγο πιο περίπλοκη σαν διαδικασία. Now, I went to school in Scotland. Εγώ πήγα σχολείο στη Σκωτία. I played rugby for 7.5 years. Έπαιξα ράγμπι για περίπου 7,5 χρόνια. I must have played between 350 and 400 games.
Έπαιξα κάπου μεταξύ 350 και 400 παιχνίδια. And yet, here I am, I can still construct a complicated sentence. I can still remember what I had for breakfast this morning, unlike President Biden. Και να είμαι εδώ λοιπόν μπροστά σας, όπου εξακολουθώ να μπορώ να κατασκευάσω πολύπλοκες προτάσεις, να θυμηθώ τι έφαγα για πρωινό, εν αντιθέσει με τον πρόεδρο Biden. So why am I not a drooling idiot? Γιατί λοιπόν δεν είμαι απλά ένας ηλίθιος που μου τρέχουν τα σάλια? If I was, you would tell me, yes? Αν ήμουν θα μου το λέγατε, έτσι δεν είναι? Okay, very simple. Πολύ απλό. My family was quite poor. Η οικογένειά μου ήταν αρκετά φτωχή. We ate a very simple traditional diet. Τρώγαμε μια πολύ απλή παραδοσιακή διατροφή. Like many Scots, I ate a lot of oats. Όπως και πολλοί Σκοτσέζοι, έτρωγα πάρα πολύ βρώμη. You know, in England, they give oats to their horses. In Scotland, we eat them. Στην Αγγλία δίνουν βρώμη στα άλογά τους. Στη Σκωτία την τρώμε εμείς. We ate a lot of kippers. These are mackerel and herring, oily fish. Τρώγαμε πολύ γάβρο. Fruits, vegetables, no ultra-processed foods. Πολλά φρέσκα λαχανικά. Δεν είχαμε καθόλου επεξεργασμένες τροφές. This is a diet that contains omega-3s, polyphenols, and prebiotic fibers. Είναι λοιπόν μια διατροφή η οποία περιέχει πάρα πολλές πολυφενόλες, προβιωτικές ίνες και βιταμίνες. Σκουμπρί ήταν το προηγούμενο, να το διορθώσω. What are the nutrients that stop oxidative phosphorylative stress? Αυτό λοιπόν μας απέτρεπε από το να έχουμε το οξυδωτικό φωσφορικό στρες. Omega-3s, polyphenols, prebiotic fibers. Γιατί είχαμε πάρα πολλές πολυφενόλες και προβιωτικές ίνες. My generation was protected. Η δικιά μου γενιά ήταν προστατευμένη. But players who are playing this game today, who are eating a modern diet, that protection has been stripped away. They have become vulnerable. Οι παίκτες όμως στη σύγχρονη εποχή που παίζουν αυτό το άθλημα δεν είναι προστατευμένοι. Γιατί αυτό το στρώμα προστασίας τους έχει αφαιρεθεί και είναι ευάλωτοι πια. And that is just one example of increasing vulnerability that shows in the increasing frequency in all of these other diseases that I have mentioned. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα για την αύξηση αυτής της ευαλωτότητας και την αύξηση των διαφόρων ασθενειών. I'll continue with the list. It's not alphabetical, it's just random. Και θα συνεχίσω βεβαίως με μια λίστα, δεν είναι αλφαβητική, τυχαία είναι. I could talk to you for 30 minutes about each one, but unfortunately we don't have time. Θα μπορούσα να σας μιλήσω για την κάθε μια για 30 λεπτά, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε αυτό το χρόνο. The only things that have decreased are the things that you do not want to decrease. Τα μόνα πράγματα τα οποία έχουν μειωθεί είναι τα πράγματα τα οποία δεν θα ήθελες να μειωθούν. One of these is hand grip muscle strength. Ένα από αυτά είναι η δύναμη της σύσφυξης του χεριού. Why is that important? Στη λαβή. Για ποιο λόγο είναι σημαντικό αυτό? It's because it is easily measured. We use this as a proxy for overall physical fitness, muscular strength. Είναι διότι είναι εύκολο να μετρηθεί. Το χρησιμοποιούμε δηλαδή σαν δείκτη της συνολικής μυϊκής δύναμης ενός ατόμου. And what we have found is that the stronger your hand grip is, the longer you will live. Και αυτό το οποίο έχουμε διαπιστώσει είναι ότι όσο πιο ισχυρή λαβή έχει κάποιος, τόσο περισσότερο θα ζήσει. Because muscle is not only about strength or movement, muscle is a metabolically critically important organ. Διότι η μυς δεν είναι σημαντική μόνο για την δύναμη, είναι επίσης και ένα πολύ σημαντικό μεταβολικό όργανο. If your muscular system is not competent, you will develop insulin resistance and you will move towards metabolic syndrome and type 2 diabetes. Εάν το μυϊκό σου σύστημα δεν είναι ικανό, τότε θα μετακινηθείς προς το μεταβολικό σύνδρομο και το διαβήτη τύπου Β. And this accelerates the entire aging process. Και αυτό φυσικά επιταχύνει όλη τη διαδικασία της γύρανσης. It's one of the reasons why life expectancy is falling quite dramatically in the United States and Britain, the two countries that eat the most percentage, the highest percentage of the industrial modern diet. Και αυτός ακριβώς είναι και ο λόγος για τον οποίο το προσδόκιμο ζωής πέφτει δραματικά τόσο στην Αμερική όσο και στην Αγγλία, που είναι οι δύο χώρες οι οποίες καταναλώνουν το μεγαλύτερο ποσοστό της σύγχρονης βιομηχανοποιημένης διατροφής. Now, the two important points about the increase in chronic degenerative disease is that there is, first of all, an increase in frequency. There is more cases per 100,000 of population. Υπάρχουν λοιπόν δύο πολύ σημαντικά σημεία σχετικά με τις χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες. Το ένα είναι η συχνότητα. Έχουμε πολύ περισσότερους ανθρώπους που εμφανίζουν χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες. But the other thing that we see is a decrease in latency. In other words, we see these diseases appearing in people who are younger and younger.
Το άλλο πολύ σημαντικό είναι η διαφορά στο χρόνο εμφάνισης. Δηλαδή, αυτές πια δεν αργούν να εμφανιστούν, αλλά εμφανίζονται σε ανθρώπους που είναι ολοένα και νεότεροι. So, for example, since 1950, the average age of the onset of Alzheimer's has fallen by more than a decade. Σε σχέση λοιπόν με τη δεκαετία του 50, σήμερα η εμφάνιση στο Alzheimer έχει πέσει ηλικιακά πάνω από μια δεκαετία. For exactly the same reasons that we have become more vulnerable to injury, trauma-related brain damage. We have become, our defenses have been removed. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο δηλαδή που έχουμε περισσότερη εγκεφαλική ζημιά. Οι άμυνές μας δεν υπάρχουν πια. And this has huge implications for public health. Clearly, we can't afford this. Και αυτό φυσικά έχει τεράστιες επιπλοκές για τη δημόσια υγεία. Είναι προφανές ότι δεν έχουμε τους πόρους να το διαχειριστούμε. But in some ways, the implications are more ominous. Με κάποιο τρόπο όμως οι επιπλοκές αυτές είναι πολύ πιο δυσίωνες. All of the diseases that I've mentioned, Alzheimer's, coronary artery disease, cancer, take years, decades to develop. Όλες λοιπόν αυτές οι ασθένειες, οι χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες, ο καρκίνος, η στεφανία νόσος, χρειάζονται πάρα πολλά χρόνια για να αναπτυχθούν. In fact, they spend more of the span of the disease is subclinical. It is invisible, below the surface. The symptoms only appear classically quite late in the disease. Μάλιστα, για το μεγαλύτερο της διάρκειας ζωής αυτής της ασθένειας, η ασθένεια αυτή υπάρχει στο υποκλινικό επίπεδο. Είναι αόρατη, δεν έχει εμφανιστεί. Συνήθως τα συμπτώματα εμφανίζονται στο τελικό στάδιο μιας τέτοιας ασθένειας. So most people who think that they're still young and beautiful and healthy, you're not. Οι περισσότεροι λοιπόν άνθρωποι που νομίζουν ότι είναι νέοι και υγιείς και όμορφοι, δεν είστε. Maybe you are. Ίσως και να είστε. But the reality is, when we take an audience, a group that is young and who believe that they are healthy, when we investigate them, we find the early preclinical, subclinical signs of those illnesses. Η αλήθεια όμως παραμένει ότι όταν πάρουμε μια ομάδα ανθρώπων που είναι όντως νέοι και τους εξετάσουμε για χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες, βρίσκουμε τους δείκτες εκείνους που δείχνουν ότι στο υποκλινικό επίπεδο όντως υπάρχει η εκκίνηση των ασθενειών αυτών. So let me go through these quickly. NASH, which is now known as MASH, metabolic dysfunction-associated steatohepatitis. We now find this condition in 1 in 5 adults. They think they're healthy. They're not. They have liver disease. Για το 20% λοιπόν, των υποτίθεται υγιών νέων ενηλίκων υπάρχει η λιπόδης διήθηση του ύπατος που δεν σχετίζεται με τον αλκοολισμό. Νομίζουν ότι είναι υγιείς. In young adults between the age of 35 and 50, as you can see, approximately between 1 in 4 and 1 in 3 of them have the early signs of osteoporosis. They're moving towards weak bones and fractures. Στην επόμενη ηλικιακή ομάδα, πάλι νεαρούς ενήλικους στην κατηγορία 35 έως 50 ετών, περίπου από 1 στους 3 έως 1 στους 4 εμφανίζει τα σημάδια της οστεοπενίας και φυσικά τα κατάγματα που το συνοδεύουν. At least a third of you have developing the signs of coronary artery disease. Και τουλάχιστον το 1 τρίτο από εσάς έχει αθυροσκλήρωση. And 1 in 5 healthy adults, healthy, is becoming demented. You just haven't noticed it yet. Και τουλάχιστον 1 στους 5 υποτίθεται υγιείς ενήλικους αναπτύσσει άνοια. Απλά δεν το έχετε παρατηρήσει. Perhaps most alarmingly, for those of us involved in public health, is that almost half of all adults between 40 and 49, young adults, have got pre-frailty syndrome. They are moving towards sarcopenia, a very important cause of death. Και το χειρότερο από όλους για όλους εμάς που ασχολούμαστε με τη δημόσια υγεία είναι ότι σχεδόν 50% των ανθρώπων έως 50 ετών, έτσι, που είναι νέοι ενήλικοι, αναπτύσσουν το σύνδρομο, ένα σύνδρομο που έχει σχέση με τη σαρκοπενία και φυσικά γίνονται πάρα πολύ εύθραυστοι. Και αυτό είναι δείκτης θνησιμότητας. It's almost impossible to find a healthy control group anymore. There are no more healthy people. Είναι σχεδόν αδύνατο να βρει κανείς σήμερα μια υγιή ομάδα ελέγχου. Δεν υπάρχουν υγιείς άνθρωποι, πρακτικά. Unless you go looking for them amongst the vestigial groups, like the Hadza and the Tsimane that I talked about earlier. Εκτός αν τους ψάξει κανείς σε αυτόχθονες ηθαγενείς που δεν έχουν επαφή με τον πολιτισμό, όπως οι πληθυσμιακές ομάδες που ανέφερα νωρίτερα. They do not age in the way that we do. Δεν γερνούν με τον τρόπο που γερνούμε εμείς. If you think that aging is determined by the silting up of your arteries, the crumbling of your bones, the loss of your brain cells, you're wrong. None of these things have to happen. Εάν νομίζετε ότι
Το γύρας σημαίνει την καταστροφή των εγκεφαλικών κυττάρων, την καταστροφή των οστών και το βούλωμα των αρτηριών, είστε λάθος. Δεν είναι ανάγκη να συμβαίνει έτσι. When we look in detail at the young people who live in those cultures, we find no signs of cardiovascular disease. Όταν ερευνούμε τους νεαρούς ανθρώπους εκείνων των πληθυσμιακών ομάδων, δεν έχουμε κανένα δείγμα καρδιακιακών παθήσεων. As men and women in those cultures grow older, their blood pressure does not increase. Και καθώς οι νέοι αυτοί άνθρωποι σε εκείνους τους πληθυσμούς γερνούν, η αρτηριακή τους πίεση δεν αυξάνεται. They do not become insulin resistant. Δεν αποκτούν ινσουλινοαντίσταση. In males, the prostate does not increase in size. Στους άνδρες, ο προστάτης δεν διωγγώνεται. In both males and in females, the brain does not atrophy. Και τόσο στους άντρες όσο και στις γυναίκες, ο εγκέφαλος δεν ατροφεί. In other words, most of the signs and symptoms that we think of as part of the aging process, they're nothing to do with aging. They are, in fact, caused by the fact that we are being chronically poisoned. Και φυσικά όλα αυτά τα σημάδια που έχουμε εμείς συνδέσει με το γύρας δεν έχουν καμία σχέση με το γύρας, αλλά με το γεγονός ότι είμαστε χρονίως δηλητηριασμένοι. And the experts agree. It is our food that is killing us. Και οι ειδικοί συμφωνούν. Το φαγητό μας είναι αυτό που μας σκοτώνει. Through 4 distinct mechanisms. Μέσω 4 διακριτών μηχανισμών. Chronic inflammation, type B malnutrition, dysbiosis, glycemic overload. Και αυτά είναι η χρόνια φλεγμονή, η δυσδιατροφή τύπου Β, η γλυκαιμική υπερφόρτωση και η δυσβίωση του εντέρου. You need to be able to develop an inflammatory response. It's part of your defense against microbes or injury. Και φυσικά χρειάζεται να μπορείς να αναπτύξεις ως οργανισμός μια φλεγμονώδη αντίδραση, γιατί είναι μέρος της άμυνάς σου απέναντι στις μολύνσεις ή τα τραύματα. You need the omega-6s to start the inflammation, and you need the omega-3s to stop it. Χρειάζεσαι τα ω6 για να ξεκινήσεις τη φλεγμονή και τα ω3 για να τη σταματήσεις. They're like the accelerator and the brake of a car. Είναι όπως το γκάζι και το φρένο ενός αυτοκινήτου. And for those of you who don't drive, I can assure you, you need both. Και για όσους δεν οδηγείτε, σας διαβεβαιώ ότι τα χρειάζεστε και τα δύο. The problem is that the modern diet gives us a lot of 6 and not enough 3, so the accelerator is on the floor all the time. Το πρόβλημα με τη σύγχρονη διατροφή είναι ότι έχει πολύ γκάζι και καθόλου φρένο, άρα το γκάζι είναι τέρμα πατημένο συνέχεια. The ratio of 6s to 3s is wrong, and the problem is that the polyphenols have gone as well. This creates strong chronic inflammatory stress. Είναι πολύ λάθος η αναλογία των ω6 προς ω3 και το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχουν πια και πολυφενόλες στη διατροφή, το οποίο επιτείνει το πρόβλημα. It occurs in 2 phases. The first one involves the fatty acids, and that part of the sequence is overheating. Και φυσικά αυτό δημιουργείται σε 2 φάσεις. Το πρώτο έχει να κάνει με τα ω λιπαρά οξέα. Το ένα πρόβλημα είναι η υπερφαγία. The polyphenols are the emergency brake. They have been removed, and so the second part of the inflammation sequence is also overheating. Και υπερθερμαίνεται όλο το σύστημα και φυσικά επειδή και το δεύτερο μέρος που είναι οι πολυφενόλες έχουν εκλείψει από τη διατροφή, που είναι κατά κάποιο τρόπο το φρενάρισμα κινδύνου, υπερθερμαίνεται και το δεύτερο μέρος του συστήματος. This results in the release of enzymes called metalloproteases into your tissues. Αυτό δημιουργεί την απελευθέρωση ενζύμων που λέγονται μεταλλοπρωτεάσες στα κύτταρά σου. They dissolve the extracellular matrix. That's this network. Οι οποίες διαλύουν το ενδοκυταρικό πλέγμα, που είναι αυτό το οποίο βλέπετε πίσω μου. You've heard of collagen. Έχετε ακουστά το κολαγόνο. There's a dozen different types of collagen, but in reality there's more than 300 different types of fibers, much more than collagen. Υπάρχουν τουλάχιστον 12 διαφορετικοί τύποι κολαγόνου, όμως σε επίπεδα ινών και συνδέσεων υπάρχουν πάνω από 300. And this very complex network holds all of your cells together so that they can function collectively. Και όλο αυτό το πολύπλοκο πλέγμα κρατάει σε συνοχή όλα τα κύτταρά σας, έτσι ώστε να μπορούν να συλλειτουργήσουν. So this is the extracellular matrix, which is called the ECM. It is an organ in its own right. Αυτό λοιπόν ονομάζεται το εξοκυταρικό πλέγμα ή ECM, το οποίο από μόνο του αποτελεί ένα όργανο. If you have chronic inflammation, all of these fibers dissolve. Εάν έχετε χρόνια φλεγμονή, όλες αυτές οι ίνες διαλύονται. These are the same enzymes that are released by so-called flesh-eating bacteria. Είναι τα ίδια ένζημα τα οποία απελευθερώνονται από τα σαρκοβόρα βακτήρια. If you have an infection,
These bacteria release these enzymes in large amounts over a short period of time, and it dissolves you. Αν έχετε κάποιο είδους φλεγμονή, τα βακτήρια αυτά απελευθερώνουν αυτά τα ένζημα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και μεγάλες ποσότητες και αυτά σε λιώνουν ουσιαστικά, σε διαλύουν. It is the same enzymes released in small amounts over years and decades that leads directly to the gradual erosion and destruction of healthy bone or cartilage or blood vessel. Είναι ακριβώς τα ίδια ένζημα τα οποία απελευθερώνονται σε πολύ μικρότερες ποσότητες αλλά για πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα ετών και τα οποία είναι αυτά που διαλύουν όλους τους υγιείς ιστούς, τα οστά, τους μυς, τα κύτταρα. And these are the companies that are killing us. Και αυτές είναι οι εταιρείες που μας σκοτώνουν. I'm sure many of your favorite products are there. Είμαι σίγουρος ότι πολλά από τα αγαπημένα σας προϊόντα βρίσκονται εδώ. And if you eat a piece of chocolate one day and a breakfast cereal another, that won't kill you. Και αν τη μία μέρα φας ένα κομμάτι σοκολάτα ή κάποια δημητριακά μια άλλη μέρα, εντάξει, δεν θα σας σκοτώσει αυτό. But if you eat a lot of these foods for long periods of time, it definitely will make you sick and it will kill you because this overall food environment is extremely toxic. Εάν όμως τρως σε καθημερινή βάση διάφορα ή πολλά από αυτά τα τρόφιμα, αυτό όντως τελικά θα σε δηλητηριάσει και τελικά θα σε σκοτώσει, διότι αυτό είναι το διατροφικό περιβάλλον στο οποίο ζεις και υπάρχεις. So the 6-to-3 ratio is extremely high, which directly causes inflammation. Οπότε η αναλογία ω6 προς ω3 είναι πάρα πολύ μεγάλη, ο ευθέως προκαλώντας φλεγμονή. Polyphenols have been removed, which causes chronic inflammation. Οι πολυφενόλες έχουν αφαιρεθεί, το οποίο επίσης προκαλεί φλεγμονή. Prebiotic fibers have been removed, which causes dysbiosis in the intestines and further chronic inflammation. Τα πρεβιωτικά έχουν αφαιρεθεί και αυτά από τη διατροφή, δημιουργούν εντερική δυσβίωση και περαιτέρω χρόνια φλεγμονή. These products, these compounds have been removed, which leads to a collapse of the immune system. Έχουν αφαιρεθεί επίσης οι β-γλυκάνες, που είναι συμπλέγματα που βοηθούν το νοσοποιητικό σύστημα. They have all been replaced by some very toxic substances which are produced by mass food manufacture and processing. Έχουν αντικατασταθεί από διάφορες ουσίες οι οποίες βρίσκονται σε μαζική παραγωγή από τη βιομηχανία των τροφίμων. And these compounds cause direct chronic inflammatory stress. Και οι ουσίες αυτές προκαλούν απευθείας χρόνιο φλεγμονώδες στρες. So now you begin to see why chronic inflammation is so common. Και τώρα μπορείτε να καταλάβετε λοιπόν για ποιο λόγο η χρόνια φλεγμονή είναι τόσο συχνή. And this is a diet that pours too much glucose into your bloodstream. Είναι ένα είδος μάλιστα διατροφής το οποίο σπρώχνει πάρα πολύ γλυκόζη στη ροή του αίματος. Leading to metabolic syndrome and diabetes. Και το οποίο προφανώς οδηγεί σε μεταβολικό σύνδρομο και διαβήτη. In other words, this is a diet that is absolutely designed to cause chronic degenerative disease. Είναι με άλλα λόγια μια διατροφή που έχει σχεδιαστεί για να προκαλέσει χρόνιες εκφυλιστικές ασθένειες. This shows our increase in the intake of omega-6 fatty acids, Αυτό μας δείχνει την αύξηση των ω6 λιπαρών οξέων, which has resulted in huge increases in the 6-to-3 ratio. η οποία έχει δώσει τεράστιες αυξήσεις στην αναλογία των ω6 προς ω3 λιπαρών οξέων. From approximately 2-to-1 in 1900 to at least 15-to-1 today. Από περίπου 2 προς 1 στο 1900 στο τουλάχιστον 15 προς 1 σήμερα. Our polyphenol intakes have fallen by approximately 90%. Η πρόσληψη σε πολυφενόλες έχει πέσει περίπου 90%. And our sugar intake has increased by leaps and bounds. Και η πρόσληψη ζάχαρης έχει αυξηθεί αλματωδώς. This is a recipe, this is a nutritional disaster. It's a metabolic disaster. It is a public health disaster. Είναι μια διατροφική καταστροφή, μια μεταβολική καταστροφή, μια καταστροφή του ίδιου του συστήματος της δημόσιας υγείας. And the pharmaceutical industry is not the answer either. Και ούτε και η φαρμακευτική βιομηχανία είναι η απάντηση. They produce drugs which treat only the symptoms and which are so toxic that they kill large numbers of people. Και παράγουν φάρμακα τα οποία απευθύνονται μόνο στα συμπτώματα και που είναι τόσο τοξικά που τα ίδια σκοτώνουν πάρα πολύ μεγάλους αριθμούς ανθρώπων. And they have done nothing for public health at all. Και δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτα για τη δημόσια υγεία. In the last half century, as the pharmaceutical industry has prospered, our public health has collapsed. Τα τελευταία 50 χρόνια, καθώς έχει ανθίσει η φαρμακευτική βιομηχανία, η δημόσια υγεία αντιστοίχως έχει καταρρεύσει. We're aiming our magic bullets in the wrong direction. Στοχεύουμε τις μαγικές μας σφαίρες προς τη λάθος κατεύθυνση. And actually, we don't need magic bullets at all. We need better fundamental nutrition.
Και στην πραγματικότητα δεν χρειαζόμαστε καθόλου μαγικές σφαίρες. Χρειαζόμαστε καλύτερη βασική θεμελιώδη διατροφή. But we are helpless. We are seduced by a generation of foods that has become effectively addictive. Όμως είμαστε αποπλανημένοι, διότι έχουμε εθιστεί σε μια γενιά τροφίμων τα οποία είναι φτιαγμένα για να προκαλούν εθισμό. They are deliberately made addictive by an industry which is grotesquely unethical and uses bliss point programming to make these foods as addictive as possible. That's good business. Και βεβαίως επίτηδες έχουν φτιαχτεί να είναι εθιστικά από μια βιομηχανία η οποία είναι έχει φρικώδη έλλειψη ηθικής και χρησιμοποιεί την τεχνολογία του σημείου ευδαιμονίας για να δημιουργήσει τις τροφές της. So we eat more of them than they need, and they are very dense in calories. So the more of these foods you eat, the heavier we become. Και φυσικά καταλήγουμε να τρώμε πολύ περισσότερες από τις τροφές αυτές που έχουν νεκρές θερμίδες και να έχουμε πολύ μεγαλύτερη πρόληψη από αυτή που πραγματικά χρειαζόμαστε. And the more we die. Και τόσο περισσότερο πεθαίνουμε βεβαίως. They increase the risk of cancer, diabetes, early death, and it's dose-related. The more of these foods you eat, the more you die. Αυξάνουν τον κίνδυνο του καρκίνου, του διαβήτη και φυσικά έχουν άμεση σχέση με τη δόση, με τη δοσολόγηση. Δηλαδή, όσο περισσότερο τρως, τόσο περισσότερο αυξάνεται ο κίνδυνος, τόσο περισσότερο πεθαίνουμε. I'm not really interested in COVID anymore. It was never a problem. It was the government response that was the problem. Δεν με απασχολεί πλέον ο COVID, δεν ήταν και ποτέ πρόβλημα. Ήταν η κυβερνητική ανταπόκριση σε αυτό που ήταν πρόβλημα. But we know that the people who ate the most ultra-processed foods were most at risk of developing severe COVID. Όμως γνωρίζουμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν το μεγαλύτερο κίνδυνο από τον COVID ήταν οι άνθρωποι που έτρωγαν τις περισσότερες υπερεπεξεργασμένες τροφές. And they were the most likely also to develop dementia. Και εκείνοι που είχαν τις περισσότερες πιθανότητες να αναπτύξουν άνοια. There's also interesting evidence that the more of these ultra-processed foods you eat, the more the immune system becomes senescent. That is, the more rapidly it ages. Υπάρχουν επίσης στοιχεία που δείχνουν ότι όσο περισσότερες τέτοιες τροφές καταναλώνει κανείς, τόσο περισσότερο γυρεότερο γίνεται το ανοσοποιητικό του σύστημα. Είναι σαν να φτάνει σε μεγαλύτερη ηλικία πιο γρήγορα. And I will reveal to you, this was not a study that was done in humans, but in rats, because rats are addicted to these foods in the same way that we are. Και θα σας αποκαλύψω και μια μελέτη η οποία δεν έγινε σε ανθρώπους, αλλά σε ποντίκια, σε αρουραίους που έχουν τον ίδιο εθισμό στις τροφές που έχουμε κι εμείς. So this is why life expectancy is falling, because we're eating so many of these foods. Γι' αυτό λοιπόν πέφτει και το προσδόκιμο ζωής, διότι τρώμε υπερβολικά πολλές τέτοιες τροφές. And we know that the other countries are going to follow soon, because that is where they eat the most ultra-processed foods. Διότι και μάλιστα ξέρουμε ότι ακολουθούν και άλλες χώρες, διότι έχουμε το ποσοστό των υπερεπεξεργασμένων τροφών που καταναλώνουν. So the collapse in public health, which started in North America, which is happening in Britain, we know that it will come to Ireland, Germany, Austria, Poland and Finland next. Η κατάρρευση λοιπόν του συστήματος της δημόσιας υγείας που ξεκίνησε στην Αμερική και συμβαίνει τώρα στο Ηνωμένο Βασίλειο, ξέρουμε ότι θα έχει και συνέχεια και θα ακολουθήσουν η Ιρλανδία, η Γερμανία, η Πολωνία και το Βέλγιο. Now in Greece, you have traditionally been protected. Στην Ελλάδα παραδοσιακά είσαστε προστατευμένοι. The traditional Greek diet was very healthy. It was very health protective. Η παραδοσιακή ελληνική διατροφή ήταν πάρα πολύ καλή, προσέφερε πάρα πολύ μεγάλη προστασία. But the traditional Greek diet is dying out. Η παραδοσιακή ελληνική διατροφή όμως τώρα πια αργοπεθαίνει. Because of the very aggressive marketing of the food companies that are producing these toxins. Εξαιτίας του πολύ επιθετικού μάρκετινγκ των εταιριών που παράγουν αυτές τις διατροφικές τοξίνες. So the same problems that we see in those high industrial diet consuming countries, they are coming here too. Οπότε όλα αυτά τα προβλήματα που παρατηρούμε σε χώρες που έχουν αυτή την υψηλή κατανάλωση σε βιομηχανική διατροφή έρχονται και εδώ. So we know how to stop chronic inflammatory stress. We do that with balanced oil. It is extremely effective. But I want to talk a little bit about the prebiotic fibers now. Έχουμε λοιπόν το balance oil, το οποίο είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό στο να μειώσει τη φλεγμονώδη αντίδραση. Θέλω όμως να μιλήσω λίγο για τις διατροφικές ίνες. This was a very large study, including at least one person who I know quite well, and it covered many, many countries. And they were able to demonstrate that if you ate more fibers in your diet, it reduced the risk of early death by a very significant 30%. That's how important fibers are.
Πρόκειται λοιπόν για μια τεράστια έρευνα που συμπεριλαμβάνει τουλάχιστον έναν άνθρωπο που γνωρίζω, η οποία έλαβε χώρα σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου και μπόρεσε να αποδείξει ότι αυξάνοντας την κατανάλωση σε διατροφικές ίνες, μειώνει κανείς τον κίνδυνο του πρώιμου θανάτου κατά το τεράστιο ποσοστό του 30%. So they're reducing the risk here, as you see, of a number of cancers, other cancers too, and cardiovascular disease. Οπότε μειώνει την πιθανότητα για καρκίνο, για καρδιακιακές ασθένειες και κάποια άλλα πράγματα. Recently, it has been shown that it reduces the risk of dementia also. You've heard of the gut-brain connection. It's real and it's important. Πρόσφατα απεδείχθη ότι μειώνει και τον κίνδυνο της εμφάνισης της άνοιας. Σίγουρα έχετε ακουστά τη σύνδεση του εγκέφαλου και του εντέρου. Είναι πραγματική, υπάρχει, έχει αποδειχτεί. So let's quickly talk about how that works. Ας μιλήσουμε λίγο λοιπόν για το πώς λειτουργεί αυτό. If you eat prebiotic fibers, which we all used to do, that supports the growth of healthy bacteria in green. They are what we call saccharolytic species. They utilize these very special carbohydrates. Εάν λοιπόν καταναλώνετε φυτικές ίνες, κάτι το οποίο παλαιότερα όλοι κάναμε, αυτό ευνοεί την ανάπτυξη καλών βακτηρίων του εντέρου που έχουν συγκεκριμένη διατροφή. They produce compounds which are anti-inflammatory and which kill cancer cells. This is a good, healthy internal environment. Παράγουν λοιπόν ουσίες οι οποίες μεταξύ άλλων σκοτώνουν και τα καρκινικά κύτταρα. Αυτό είναι ένα καλό μικροβίωμα του εντέρου, μια καλή συνθήκη για το έντερο. The food industry has removed those fibers, and so these bacteria die off. They are replaced by proteolytic species in red, and this is now a totally different situation. Οι διατροφικές εταιρείες λοιπόν έχουν αφαιρέσει αυτές τις διατροφικές ίνες από τη διατροφή και τα καλά βακτήρια έχουν αντικατασταθεί με τα κακά βακτήρια τα οποία παράγουν άλλου είδους ουσίες και ενώσεις. They eat protein, which means they dissolve the mucosa and come into direct contact with our cells, the cells that line the intestine. Τρώνε πρωτεΐνη και καταστρέφουν το βλενώδη ιστό και σημαίνει ότι έρχονται σε απευθείας επαφή με τα εσώτερα τυχώματα του εντέρου. This causes enormous inflammation, and the cells start to separate, and now you have what we call leaky gut. Αυτό λοιπόν προκαλεί τεράστια φλεγμονή, τα κύτταρα αρχίζουν και διαχωρίζονται και πάμε σε ένα φαινόμενο που είναι γνωστό ως το φαινόμενο του διαρρέοντος εντέρου, το σύνδρομο του διαρρέοντος εντέρου. This damages many tissues. Αυτό λοιπόν βλάπτει πάρα πολλούς ιστούς. So the important thing is to put fiber back into your diet and recreate a healthy microbiome. Το σημαντικό λοιπόν είναι να επανεισαγάγετε τις ίνες στη διατροφή σας, ώστε να έχετε ένα υγιές μικροβίωμα. These are some of the fibers we use. Κάποιες από τις ίνες που χρησιμοποιούμε είναι αυτές εδώ. A short molecule, it is degraded by the bacteria very quickly, so we add to this larger amounts of a similar molecule called inulin, which is longer, so it ferments more slowly. Τα μικρά αυτά αμόρια διαλύονται πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο σύντομα μέσα στο έντερο, οπότε σε αυτό προσθέτουμε ένα άλλο μακρύτερο αμόριο που λέγεται ινουλίνη, οπότε αυτό αργεί να ζυμωθεί και φτάνει στα κατώτερα σημεία του εντέρου. Then we add larger amounts of 1,3,1,4-beta-glucans from oats, a bigger molecule, the fermentation is slower, and most of all, we add resistant starch from green banana, even a larger molecule, even slower fermentation. Και αυτό το οποίο κάνουμε στη συνέχεια είναι ότι προσθέτουμε διαδοχικά όλο και μεγαλύτερα μόρια μέχρι ένα σημείο, όπως από ανθεκτικά άμυλα ή από την πράσινη μπανάνα ή από άλλα τρόφιμα και κατά συνέπεια η ζύμωση στο έντερο καθυστερεί όλο και περισσότερο. And you need them all because in the gut, of course, everything is moving. Και τα χρειάζεσαι όλα γιατί στο έντερο προφανώς όλα κινούνται. So the first fiber is to react and to change the population of microbes from damaging to healthy. It's the fructooligosaccharides, the very small prebiotics. Οπότε το πρώτο πράγμα που κάνει το έντερο είναι ότι ανταποκρίνεται αλλάζοντας τη χλωρίδα του εντέρου από βλαβερά βακτήρια σε ευεργετικά επειδή τρέφεται πια με φρουκτόλιγοσακχαρίδες. Then the inulin take over, then the 1,3,1,4-beta-glucans, and finally the resistant starch. Και στη συνέχεια αναλαμβάνουν η ινουλίνη, μετά οι β-γλυκάνες από τη βρώμη και στο τέλος τα ανθεκτικά άμυλα. In this way, we change the whole microbiome throughout the entirety of the large intestine. Με τον τρόπο αυτό αλλάζουμε όλο το μικροβίωμα σε όλο το μήκος του παχαίου εντέρου. So now we can start to talk about how the modern diet makes us ill and how our products can be used as antidotes. Τώρα λοιπόν μπορούμε να αρχίσουμε να συζητούμε το πώς για αυτό το είδος της διατροφής τα δικά μας προϊόντα αποτελούν το αντίδοτο.
The industrial diet affects our entire metabolism. It also affects our epigenetic profile. Η βιομηχανική διατροφή επηρεάζει όλο μας το σύστημα και επίσης το επιγενετικό μας προφίλ Through these four mechanisms. μέσω αυτών των 4 μηχανισμών. And the situation is made worse by the fact that we are physically so inactive. Και αυτό επιδεινώνεται από το γεγονός ότι σωματικά είμαστε πάρα πολύ αδρανείς. What we do now is to put antidotes in place, and these are actually quite simple. Φέρνουμε λοιπόν σε λειτουργία τα αντίδοτα, τα οποία είναι και πάρα πολύ απλά μάλιστα. This is not an approach that uses drugs. All this does is to go backwards in time and identify the compounds that used to be in the diet that used to protect us and replace them in the modern diet. Και φυσικά δεν μιλάμε για κάτι το οποίο είναι νέα επιστημονική ανακάλυψη. Είναι η έρευνα του τι υπήρχε στη διατροφή προηγουμένως, η αναγνώριση του πράγματος αυτού και η επανεισαγωγή του στη σύγχρονη διατροφή. So balance oil puts out the fires of chronic inflammation very quickly, 120 days, and very effectively. Το balance oil λοιπόν σβήνει τις φωτιές της φλεγμονής και επαναφέρει την ισορροπία πάρα πολύ σύντομα, σε μόλις 120 μέρες. Most importantly, very safely. We do not kill our patients. Και το πιο σημαντικό, με πολύ μεγάλη ασφάλεια, δεν σκοτώνουμε τους ασθενείς μας. We can restore a healthy microbiota using xenobiotic. Αποκαθιστούμε το μικροβίωμα του εντέρου με το xenobiotic. We can restore a healthy micronutrient and phytonutrient profile with Extend. Αποκαθιστούμε το προφίλ των μικροθρεπτικών συστατικών με το Extend. I would like to persuade you all to take more exercise and eat less carbohydrates. Θα ήθελα επίσης να πείσω όλους σας να ασκήσετε περισσότερο και να τρώτε λιγότερους υδατάνθρακες. And some of you will do that. Κάποιοι θα το κάνετε. But for those who won't or can't, there is a biohack. Όσοι όμως δεν θα το κάνετε ή δεν μπορείτε να το κάνετε, υπάρχει ένα βιοκόλπο. Now, we cannot yet use this because the regulators in Denmark have, I believe, been bribed by the pharmaceutical industry to prevent this traditional remedy. Δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ακόμα, διότι νομίζω ότι οι ρυθμιστικές αρχές στη Δανία έχουν δωροδοκηθεί από τις φαρμακευτικές εταιρείες και μας αποτρέπουν τη χρήση αυτού του παραδοσιακού γιατρικού. That is because the pharmaceutical industry is investing billions of dollars in developing a compound which will do just this. Και ο λόγος είναι ότι η φαρμακευτική βιομηχανία επενδύει δισεκατομμύρια δολάρια στο να αναπτύξει μια ουσία που θα κάνει ακριβώς αυτό. They have identified some candidates. Έχουν αναγνωρίσει και κάποιους υποψηφίους. But the development has been problematic. One of the last most promising candidates was abandoned because it causes aggressive metastatic cancer. Όμως η έρευνα αυτή έχει εγκαταλειφθεί διότι μία από τις πιο πολλά υποσχόμενες τέτοιες ουσίες έμεινε στην άκρη γιατί προκαλούσε πάρα πολύ έντονο και επιθετικό μεταστατικό καρκίνο. We have a product that is safe, natural, has been used for 300 years. Εμείς έχουμε ένα προϊόν το οποίο είναι ασφαλές, είναι φυσικό και χρησιμοποιείται εδώ και 300 χρόνια. The pharmaceutical industry will do anything to stop us, and it is worth investing a few $1 million in buying off a couple of regulators in Denmark. That was a good investment for them, bad for us. Και φυσικά είναι το να επενδύσουν οι φαρμακευτικές εταιρείες μερικά εκατομμύρια στη δωροδοκία ορισμένων από αυτούς που είναι στις ρυθμιστικές αρχές δεν είναι κάτι σπουδαίο για την επένδυσή τους. Είναι καλό για αυτούς και πολύ άσχημο για μας. So I'll finish by making a general point. Θα ολοκληρώσω λοιπόν λέγοντας κάτι πιο γενικό. We have a detailed understanding about how the modern diet and lifestyle condemns so many of you to unnecessary illness. Έχουμε πιο βαθιά πλέον κατανόηση για το για ποιο λόγο η σύγχρονη βιομηχανική διατροφή καταδικάζει τόσους πολλούς από εσάς σε ασθένειες. We know how to help you age more healthily. Ξέρουμε πώς να σας βοηθήσουμε να γεράσετε υγιώς. And how to extend healthy middle age. Και πώς να διευρύνουμε την υγιή μεσηλική ζωή. I'm probably one of the oldest people here. Πιθανότατα είμαι ένας από τους μεγαλύτερους σε ηλικία εδώ σε αυτή την αίθουσα. I was born in 1950. Γεννήθηκα το 1950. But I still feel, well, not young, but at least middle-aged. Ακόμα όμως νιώθω ότι όχι νέος, αλλά στη μέση ηλικία. No. The point is, my blood pressure is the same as it was when I was 18. Τι θέλω να πω, το θέμα είναι, η πίεσή μου είναι η ίδια με τότε που ήμουν 18. My reflex speed hasn't changed. Η ταχύτητα των αντανακλαστικών μου δεν έχει αλλάξει. My prescription is 1.5. It's really not so much. Η όρασή μου είναι στο 1,5, δεν είναι και πολύ.
My immune system is fantastic. I've had COVID twice. It was like a hangover. Το ανοσοποιητικό μου είναι καταπληκτικό. Έπαθα COVID 2 φορές. Ήταν σαν ένα hangover. It's not really about me. I'm just using myself as an example. Δεν έχει να κάνει με μένα αυτό που σας λέω. Απλά χρησιμοποιώ την περίπτωση τη δική μου ως παράδειγμα. And unlike many people of my age, I still have lots of hair. Και εν αντιθέσει με πολλούς ανθρώπους στην ηλικία μου, ακόμα έχω πολλά μαλλιά. My contemporaries in Florida, where I live, they look like a different generation. Οι σύγχρονοί μου, οι συνομήλικοι μου στη Φλόριντα όπου διαμένω, είναι σαν να είναι από εντελώς άλλη γενιά. Their skin looks like paper. Το δέρμα τους είναι σαν χαρτί. You know, if they were to bang their hand on the table, they would be bruising. They would spread halfway up their arm. Αν χτυπούσαν You've κατά seen λάθος that. το χέρι τους στο τραπέζι, θα έκαναν μια τεράστια μελανιά που θα διαχαιόταν στο χέρι όλο. And on average, they take 6 or 7 different medications every day. Και κατά μέσο όρο λαμβάνουν 6 με 7 διαφορετικές φαρμακευτικές αγωγές σε ημερήσια βάση. My point is, you have choices. Τι θέλω να πω, ότι έχεις επιλογές. You can age badly and rapidly and become medically dependent. Μπορείς να γεράσεις γρήγορα και άσχημα και να εξαρτάσαι από τα φάρμακα. Or you can slow the aging process. You can live well. You can extend your health expectancy. Ή μπορείς να γεράσεις αργά και όμορφα και να διευρύνεις το προσδόκιμο υγείας σου. You will have more time to get to know your grandchildren, Θα έχεις περισσότερο χρόνο να γνωρίζεις τα εγγόνια σου. perhaps even your great-grandchildren. Ίσως και τα δισεγγονά σου. It's a simple choice. Είναι μια απλή επιλογή. The problem is that health has become very political. Το πρόβλημα είναι ότι η υγεία έχει γίνει ένα μέρος της πολιτικής. Dwight Eisenhower, if you may remember, talked about what he called the military-industrial complex. Αν θυμάστε, ο Dwight Eisenhower μίλησε για το στρατιωτικό σύμπλεγμα. But what you might not know, that in his original draft of his speech, he actually referred to the military-industrial congressional complex because he understood the corruption of politicians. Αν όμως διαβάζετε το αρχικό προσχέδιο της ομιλίας του, δεν μιλούσε μόνο για το σύμπλεγμα στρατιωτικού και βιομηχανικού χώρου, αλλά και του Κογκρέσου. Γιατί? Διότι καταλάβαινε τη διαφθορά που υπάρχει στην πολιτική. In the end, he removed it from his speech at the last minute because he said to his colleagues, well, I'd better keep some friends. Την τελευταία στιγμή την αφαίρεσε τη φράση αυτή από την ομιλία του, διότι καθώς είπε στο στενό του περιβάλλον, εντάξει, ας κρατήσω και κάποιους φίλους σε σημεία κλειδιά. But what we have to deal with today is no longer a military-industrial congressional complex. It's more complicated than that now. Αυτό που αντιμετωπίζουμε σήμερα δεν είναι το σύμπλεγμα του στρατιωτικού χώρου, του βιομηχανικού χώρου και του Κογκρέσου, της πολιτικής. Είναι πολύ πιο πολύπλοκο. This complex now also includes the information technology industry and the pharmaceutical industry. Αυτό το σύμπλεγμα στη σήμερον ημέρα συμπεριλαμβάνει τη βιομηχανία της πληροφοριακής τεχνολογίας και της φαρμακευτικής βιομηχανίας. This is the deep state that is killing so many of us. Είναι η βαθιά κατάσταση που σκοτώνει τόσους πολλούς από εμάς. The reason why I work with Zinzino is, well, I would like to help people to become healthier, but I also want to create a better world. Ο λόγος που συνεργάζομαι με τη Zinzino είναι διότι, ναι, μου αρέσει να βοηθάω τους ανθρώπους, αλλά επίσης θα ήθελα να κάνω και τον κόσμο καλύτερο. A world where you are no longer dependent on pharmaceutical products. Έναν κόσμο στον οποίο δεν θα εξαρτάσαι πλέον από φαρμακευτικά προϊόντα. Where you can take care of your own health. Όπου μπορείς ο ίδιος να φροντίσεις την υγεία σου. And the health of your family, your loved ones and your community. Και φυσικά την υγεία όχι μόνο τη δική σου, αλλά και των αγαπημένων σου και της οικογένειάς σου, της ευρύτερης και της κοινότητάς σου. You can even make it into a business. I don't care. Μπορείς ακόμα να το κάνεις και επιχείρηση, δεν ξέρω. But the point is, we can make this world a better place. And I'm trying to do that. I'm very happy that you are joining me in this attempt. Thank you.